Εσύ Βαλ, ξέρεις πώς δημιουργήθηκε η γη μας? Αλλά βέβαια πού να σε νοιάζει, εσύ είσαι μόνο μάμ, κακά και νάνι. Άκου λοιπόν να μαθαίνεις. Εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε. Έχουμε μπερδευτεί λιγάκι τώρα. Εδώ πέρα είμαστε πάρα πολύ. Ναι, μαζευτήκαμε πολύ. Ο Άργος κανόνισε. Ο Άργος κανόνισε έτσι ωραία πράγματα. Μια παράσταση που θα τη δει πρώτα ο Άργος και μετά όλοι οι υπόλοιποι εμείς. Ποιους έχουμε στην παρέα μας? Τους έχουμε στην παρέα. Τους τρομάξει τους ανθρώπους. Ναι, γιατί τους είπαμε να μην μιλάνε και έχουν παγώσει, ρε παιδί μου. Είναι. Ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Όχι, η Κατερίνα Χατζικωνσταντίνου. Όχι, ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης. Όχι, η Κατερίνα Χατζικωνσταντίνου είναι. Δεν πειράζει, είμαι πιο όμορφη, οπότε δεν με ενοχλεί έτσι κι αλλιώς. Ας είμαι δεύτερη. Δεν μιλάει και Στη Μαρκίζα. Ο Δημήτρης. Θα τα πει μαζεμένα. Ο κόσμος ξέρει να ποιος είναι πιο όμορφος, ποιος πιο καλός, πιο δοτικός. Καλησπέρα, παιδιά. Πιο Ευχαριστώ ευαίσθητος. πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε στην έκθεση Θεών. Ευχαριστούμε. Εδώ μαζί μας σήμερα. Εμείς να ευχαριστήσουμε καταρχάς την έκθεση ιδεών και το thessaloniki.news.gr. Οπότε είναι πάρα πολύ ωραία. Αλλά από Κατερίνα, Θεσσαλονίκη. τα αγαπάμε όμως. News Μακεδονίας.gr. Ναι. Αλλά είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Ισχύει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά, γιατί είναι πολύ σημαντικό οι προσπάθειες των μικρών να δημοσιοποιούνται και να κοινοποιούνται στον κόσμο, γιατί όλοι αυτό περιμένουμε. Μια νύχτα με το σκύλο μου. Α, γι' αυτό τους καλέσαμε. Έτσι. Μια νύχτα με το σκύλο μου του βραβευμένου συγγραφέα Κώστα Λεϊμονή, ο οποίος πια έγινε φίλος και σε σκηνοθεσία της ταλαντούχας Ιωάννα Στάλμπη. Θα πω στο τέλος εγώ τους συντελεστές, σας παραδίδω το Δημήτρη τώρα. Θα μιλήσει. Περιμένει, εσύ μίλησες Αν με τώρα, ρωτήσετε δηλαδή, θα πω ό,τι θέλετε. Θα φτάσουμε και σε Παρακαλώ. και είπαμε την Κατερίνα. Παρακαλώ κύριε. Δηλαδή, εσείς μιλήσατε τώρα σαν παραγωγός, ας πούμε. Εγώ είμαι παραγωγός, γιατί ποιον άλλον παραγωγό να βρει ο καημένος φτωχούλης ηθοποιός Δημήτρης Κωνσταντινίδης, μόνο εμένα. Για φτωχέ Δημήτρη Κωνσταντινίδη Μικρούλη. Έλα είσαι το φτωχό λοιπόν. Καταρχήν, όχι, πρώτο μιλήσει και πρώτο μιλήσεις. Κατερίνα, θα πάρουμε το λόγο εμείς σήμερα, ξέρεις, έτσι. Εμείς θα πάμε με Γιατί πότε τον είχαμε εμείς. Πολύ καλή Παρέα παράσταση. κάνετε εσείς. Να πω ότι πρωτού ξεκινήσουμε, είδαμε ένα πάρα πολύ ωραίο σποτάκι με τον κύριο Σκιαδαρέτσι. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και με την παράσταση. Ειλικρινά, πώς το καταφέρατε αυτό και το κάνατε με τον κύριο Σκιαδαρέτσι? Γιατί μας αγαπάει και τον αγαπούμε και γιατί, όπως λέει και ο Δημήτρης, είναι ακόμπλεξ άριστος με κεφαλαία. Πραγματικά δεν έχει συμπλέγματα και έτσι δεν έχει κανένα πρόβλημα να δημοσιοποιηθεί αυτό το αστείο που κάνανε με τον Δημήτρη και τον ευχαριστούμε θερμά. Ωραία, τώρα ο λόγος στον Δημήτρη. Τι θέλετε να σας πω, πείτε μου. Καταρχήν στο θέατρο Σουρεάλ ξεκινάμε πότε, τι θα δούμε, με ποιους θα το δούμε, ποιος είναι ο σκύλος, θέλω το όνομα του σκύλου. Γενικώς όμως έτσι από αυτό που αντιλαμβάνομαι είναι το θέλετε να περάσετε μέσα από την παράσταση, το πόσο σημαντικό είναι όχι μόνο ο σκύλος, γενικώς τα ζώα στη ζωή μας. Και προφανώς και είναι και πιο πιστός φίλος. Εντάξει, μίλησε Κατερίνα, μίλησε εσύ, να μιλήσει και ο καλεσμένος. Εντάξει, δεν ξαναμιλάω. Το ξέρω, κατάλαβα. Εγώ επειδή έχω ασχοληθεί πολύ με τα ζώα, δηλαδή έχω την τύχη, Την ευλογία. μάλλον προετοιμάστηκα γι' αυτό και έχω την τύχη να το πω, όπως λένε πολλοί, να έχω πολλά ζώα στη ζωή μου. Τα πάντα. Σαύρες, φίδια, κότες, τα πάντα, καρακάξεις, και έχω αντιληφθεί ότι τα ζώα είναι οι μεγαλύτεροι δάσκαλοι. Δηλαδή αν βλέπαμε τα ζώα πώς συμπεριφέρονται, π.χ. ένα παράδειγμα απλό, τολμάνε και λένε μια γυναίκα κλώσσα, υποτιμητικά. Έχει δει από αυτούς που τη λένε τη φράση μια κλώσσα πώς συμπεριφέρεται στα κλωσόπουλα?
πραγματικά είναι συγκλονιστικό. Και όλα τα ζώα. Πόσο δίκιο. Τώρα με Και- το μητού απαγορεύεται. Και εκτός τούτου, αν δεις, δηλαδή, ακόμα και αυτό που τολμάνε και λένε τον όφη, τον ευδελιρό και το σιχαμερό και που είναι ο σατανάς, πραγματικά, δηλαδή, επειδή έχω πιάσει πολλά φίδια, δηλαδή, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν ισχύουν όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, τα ζώα είναι πιο πάνω από τον άνθρωπο. Αντιλαμβάνονται την αγάπη και από τη στιγμή που κερδίσεις την εμπιστοσύνη τους, αυτή η αγάπη που έχεις δείξει αρχικά δεν σβήνει με τίποτα. Και πιο εύκολα το βλέπουμε στο σκύλο, γιατί το σκύλο το ζουν οι πολλοί. Παρ' όλα αυτά που βλέπουν την αγάπη του σκύλου, η συμπεριφορά των ανθρώπων και πάλι αυτοί που θεωρούνται ότι τα αγαπάνε, δεν τα αγαπάνε πώς πρέπει τα ζώα. Όταν τελειώσουμε με την Ναι, εκπομπή. να μην πω παραπάνω γιατί θα, Όχι. Όταν θα το τελειώσουμε κουράσω. την εκπομπή, θύμισα μου να σου πω μια ιστορία με ένα φίλο. Οκ. Επειδή είμαι η παραγωγή, λοιπόν, πρέπει να την συμμαζέψω λιγάκι και να του πω ότι εδώ πέρα ήρθαμε για να προμοτάρουμε την παράσταση μας. Σταύρο, να σου πω κάτι, με τσιπάει από εδώ κάτω για να μιλάω περισσότερο. Να πεθάνεις την κλωσιά με Εγώ δεν μανές. το τσάω. Δεν έχω κάνει. Πάμε λοιπόν να μας πεις στους συντελεστές, να μας πεις βασικά λίγο την υπόθεση, λίγα πράγματα για την υπόθεση. Ναι, δεν Πώς θα- αποφάσισες να Την μην υπόθεση. για το έργο. Να σου πω, το έργο βασικά ξεκίνησε, είχα να κάνω ένα κείμενο, να το κάνω παράσταση, το οποίο όμως δεν ήταν ολοκληρωμένο γιατί ήθελα να το πάω στο φεστιβάλ Παραμυθιάς από ό,τι θυμάμαι. Και ήταν μικρό. Και επειδή με τον Κωνσταντίνο, από τότε που έπαιζα στο εκτός ύλης με τον Γεράσιμο, που παίχτηκε στη Βουλή, το έχετε υπόψη σε αυτό. Ναι. Ναι. Είχαμε γίνει φίλοι και του λέω κάποια στιγμή έτσι το ξεκίνησα, θα μου γράψει και εμένα το λέω ένα κείμενο κάποια στιγμή. Το είχε αυτό στο μυαλό του φυσικά, αλλά με τον χρόνο μιλούσαμε να πούμε. Και κάποια στιγμή του λέω: Κωνσταντίνε, βοήθησε λίγο για αυτό το κομμάτι που έχω είναι μικρό, γράψει μου κάτι. Κάθεται που λες, γράφει ένα κομμάτι, 15 λεπτά, μου το στέλνει. Πω, λέω, τι είναι αυτό να πω. Αυτό είναι, λέω, κρίμα να χαθεί και να γίνει 15 λεπτό. Δεν το κάνουμε παράσταση. Λίγο ζωρίστηκε ο Κωνσταντίνος, αλλά κάθισε, το πήρε ζεστά το ζήτημα και κατέληξε να βγάλει το κείμενο. Το οποίο είναι ένα βομβαρδιστικό, συγκλονιστικό κείμενο. Δηλαδή τα περιέχει όλα μέσα. Όποιο έρθει και δει την παράσταση, βλέπει μέσα 100%. Δηλαδή τουλάχιστον από τα 100 που λέει μέσα, τα 80 είναι τη ζωή του, να πούμε. Πες μας λίγα όμως για Ναι. αυτό που λέει μέσα. Λίγα, μην δώσουμε πολλά, Τι να πω. έτσι. Ναι, να μην πούμε. Νομίζω ότι από τη στιγμή που προκαλώ τον κόσμο και το αφήνω έτσι ότι θα δει το 80% τουλάχιστον τη ζωή του, εντάξει. Τι να πω, λέει τα πάντα λέει μέσα. Να πούμε ότι η παράσταση ξεκινάει πότε και πού. Η παράσταση έχει ξεκινήσει ήδη. Είχαμε πρεμιέρα στις 2 του μηνός, 2 Φεβρουαρίου, Οκ. το Σάββατο ξανά. Και τώρα επαναλαμβάνεται κάθε Παρασκευή και Σάββατο στο θέατρο Σουρεάλ, Χριστοπούλου 12, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Τι άλλο να σας πω. Ξέρω τι θέλεις. Συντελεστές, ίσως. Οι συντελεστές. Εγώ θα σου πω εγώ. Για να μην πει ο... Για να μην- Είναι εγώ είμαι η παραγωγός. Δεν προλάβει. Τώρα εγώ θα κάνω μια άλλη ερώτηση πρωτού μας πει τους συντελεστές και οτιδήποτε άλλο θέλει η Κατερίνα. Ναι. Πώς είναι, επειδή είσαστε και ζευγάρι στη ζωή, να συνεργάσαστε και μαζί. Δεν ρώτησε εσένα. Όχι, ρωτάω και την Κατερίνα. Χριστός και Αποστόλος. Κοίταξε, σου είπα και προηγουμένω ότι το φωτοστέφανο το βλέπει στο κεφάλι μου. Οπότε από εκεί και πέρα αντιλαμβάνεσαι τι συμβαίνει. Υποχωρώ πάντα, Ναι. δείχνω κατανόηση. Γι' αυτό πας καλά στην ζωή σου και στην επαγγελματική σου έτσι, καριέρα και Να, θα... υποχωρείς, γιατί το σωστό είναι να υποχωρείς, γιατί η γυναίκα φαίνεται. Έτσι. Ναι, θα σου πω και μια τάκα που λέει στην παράσταση ότι. Ποια ήθελα να πω τώρα, την έχασα. Θα την βρω όμως, δεν πειράζει. Ναι, εντάξει. Ναι, γιατί με μιλάτε πολύ. Ναι. Ποια πες πάμε παρακάτω λίγο, θα τη βρω όμως. Εντάξει, αυτό που θέλω να πω που έτσι με το σποτάκι που βλέπαμε πριν ξεκινήσουμε και που είμαστε στον αέρα, τι φανταστική μουσική είναι αυτή, τι μελωδία, σε ταξιδεύει, ειλικρινά. Να πω γι' αυτό εγώ. Ναι. Λοιπόν, στην προηγούμενη Μ' άρεσε παράσταση. που ρωτάς πριν. Στην προηγούμενη παράσταση, επειδή τα ξέρω καλά αυτά γι' αυτό. Ναι. Την προηγούμενη παράσταση, η οποία θα γίνει κάποια στιγμή, στην οποία με συνοδεύει ο Δημήτρης Κωνσταντόπουλος, ο εξαιρετικός μουσικός, πέρα όμως από μουσικός, είναι. Δηλαδή, πολλοί κάνουν μία δουλειά, παιδιά, και είναι επαγγελματίες, είναι και το διαλαλούν και το κάνουν. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Ο Δημήτρης Κωνσταντόπουλος όχι είναι επαγγελματίας, είναι πέρα επαγγελματίας. Αλλά είναι τόσο απλός, τόσο. Δεν μου αρέσει η έκφραση ταπεινός. Θα την πω όμως γιατί είναι κατανοητή. Είναι τόσο ταπεινός, πραγματικά είναι συγκινητικό αυτό το πράγμα που συμβαίνει. Και γενικά αυτή η ομάδα που έχουμε δημιουργήσει είναι. Τι να πω, ένας και ένας. Δηλαδή δεν το λέω έτσι αυτό που λένε για να φανεί. Πραγματικά δηλαδή μπορεί να δει όποιος θέλει να δει και να δει πώς υπάρχει, τι συμπεριφορά και τι σχέση υπάρχει. Λοιπόν, του λέω, Δημήτρη, επειδή η παράσταση είναι μικρή, άλλο ένα κομμάτι αυτής
της παράστασης, θέλω να με συνοδεύεις στη σκηνή με την κιθάρα και να βγεις και η Κατερίνα να πει κάποια τραγούδια παλιά, ας ερχόσουν για λίγο και τέτοια κομμάτια. Η Κατερίνα. Ναι, τραγουδάει πολύ καλά η Κατερίνα. Η Κατερίνα είναι μεγάλο ταλέντο. Είναι μεγάλο ταλέντο η Κατερίνα, απλώς είναι. Ας πει τι είναι μόνη της. Δεν θα πω. Να χαρακτηρίσω. Όταν θα με πας. Είναι από πίσω. Το άλλο το Σάββατο. Ναι, είναι εξαιρετική σε όλα. Απλώς δεν ξέρω τώρα. Δεν μιλάμε για τη συγκεκριμένη παράσταση, να Ναι, ξέρετε. όχι, δεν μιλάμε. Α, Δεν μιλάμε για τη συγκεκριμένη. προηγούμενη. Για την προηγούμενη. Αυτή που είπα και που έγραψε ο Λεμονής στο υπόλοιπο κείμενο και τελικά είναι αυτή η παράσταση. Το μια νύχτα με το σκύλο. Στο τέλος θα έρθει ο κόσμος Λοιπόν, στην επόμενη Ναι, παράσταση. ναι. Λοιπόν, στην παράσταση αυτή την έχουμε στήσει όμορφα και ωραία με τον Κωνσταντόπουλο για να βγει, ας πούμε, μία ώρα. Και μετά από αυτό του λέω: Δημήτρη, του στέλνω το κείμενο του με το σκύλο. Μετά στην Χαλκίδα που ο Δημήτρης. Του το στέλνω πολύ στο κείμενο και του λέω: Βάλε τη μουσική, εσύ τι νομίζεις ταιριάζει πάνω. Και όταν γύρισε από εκεί, είχε έτοιμα κομμάτια αυτά. Μετά επικοινώνησε και με την Ιωάννα Τάλμπη και τα κάναμε λίγο πιο αυτά. Του Σάρα. Ναι. Πού ταιριάζει σε ποιο σημείο, ότι έβαλε δηλαδή τη μουσική ο Δημήτρης πρώτα που νόμιζε αυτός και μετά το φέρανε με την Ναι, και Ιωάννα. μιλάμε τώρα για αυτή την παράσταση. Ναι. Φήμες κυκλοφόρησαν στη Θεσσαλονίκη Ότι. ότι σκηνοθέτης, δεν ξέρω αν και παραγωγή, σκηνοθέτης και συγγραφέας Ναι, ισχύει. πάρει κιλά. Αυτό. Έβαλα 50 κιλά για το ρόλο, φίλε. Αλήθεια. Ναι, λογικά το έχω πάλι εγώ. Με θυμάσαι τουλάχιστον εσύ. Νομίζω, έτσι. Κοροϊδεύουν. Ναι, το έτσι. Όσοι το ξέρουν στη Θεσσαλονίκη θα καταλάβουν την πραγματικότητα. Απλά. Ναι. Κυκλοφόρησε στα πηγαδάκια, ξέρεις. Ναι, αυτό συμβαίνει όντως. Το έχω δηλώσει κιόλα. Το μου δόθηκε ευκαιρία και το ξανα. Δεν τη τραβάς. Αχ, για την τέχνη τι τραβάτε. Αυτό. Τώρα μια και λέω για την τέχνη τι τραβάτε. Συνήθως Κατερίνα και Δημήτρη και Κατερίνα. Έτσι, πρώτα να μιλάμε πρώτα εκεί στον πρωταγωνιστή τώρα, όχι η Κατερίνα και Δημήτρη. Επιτέλους ισότητα έχουμε. Έχει μείνει ισότητα, έχουμε, αλλά έχει μείνει Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Δεν κατάλαβα γιατί. Αφού ισότητα έχουμε, τι θα πει κυρία. Άλλη εκπομπή. Τέλος πάντων. Όχι, να τα λέμε όλα, ευκαιρία. Πρέπει να υποθούν και αυτά, Βέβαια, αλλά βέβαια. τώρα είπαμε για το μια νύχτα. Όχι, με συγχωρείς. Βρήκα ευκαιρία. Πώς το λένε, Ιβάν. Ναι, ο Ιβάν. Ο Ιβάν, ναι. Γιατί τώρα δεν με αφήνεις να μιλήσω. Ναι. Να ορίστε, θα ξεχάσω την ερώτηση. Okay. Μια και μιλάγαμε λοιπόν για την τέχνη, κάθε φορά που έχουμε καλεσμένο ή καλεσμένη στην εκπομπή μας εδώ στην έκθεση ΔΑΟ, κάποιο ηθοποιό, ειδικά από την πόλη μας, αφού μιλάμε για οποιαδήποτε παράσταση, στο τέλος λέμε: Ωραία, και τι δουλειά κάνετε τώρα, γιατί όπως ξέρετε. Ναι, εντάξει. Ναι. Είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα στο χώρο σας και ειδικά στην πόλη μας. Και θέλω λίγο να μου πείτε την άποψή σας όσον αφορά την πόλη μας και το θέατρο. Εδώ σε θέλω. Εγώ να μιλήσω, γιατί εγώ μιλάω, τα λέω όλα και. Και μετά σε σκουντάει από κάτω. Ναι. Ναι, εσύ να μιλήσεις, Δημήτρη μου. Εγώ τι θέλετε να πω, παιδιά. Θέλετε να Αρχίζω εκτεθώ να τώρα πάλι, ψηφισάω. πάρω θέση. Τι να πω. Εγώ νομίζω θα σας πω πώς φερόμαστε εμείς. Και από εκεί και πέρα δεν ξέρω αν θέλουν να ακολουθήσουν κάποιοι και να καλυτερέψουν τα πράγματα. Οκ. Αν νομίζετε ότι έτσι όπως βαδίζουν είναι καλά. Δηλαδή, εμείς προσωπικά και με το site που έχουμε, το thesculpture.gr, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα με κανέναν. Ούτε ανταγωνιστικά, δηλαδή να φανταστείς τώρα. Ενώ οι υπόλοιποι όλοι και οι δυνατοί οι μεγάλοι κρατάνε μία στάση άλλη. Εμείς θα κοινοποιήσουμε και το δελτίο τύπου τους. Εδώ ξέρουμε ότι αν το δεις ανταγωνιστικά. Δεν έχουμε τέτοιους φόβους, ρε φίλε. Έχουμε την αρχή μας ότι κάθε προβατάκι από το ποδαράκι του κρέμεται. Εντάξει, δεν έχουμε αγωνίες. Καλά, και εσείς δεν πάτε παραπέρα όμως, γιατί σας ευχαριστούμε κιόλας, βάλατε και τους χορηγούς μας. Ναι, Ευχαριστούμε θερμά, παιδιά. Δηλαδή, εμείς κοιτάμε να προβάλλουμε το έργο. Εντάξει. Είμαστε τη τέχνη, αγαπάμε το θέατρο. Δεν κοιτάμε πρόσωπα, ούτε κοιτάμε να κυτρινίσουμε τι έκανε ο τάδε καλλιτέχνη, τι έκανε ο άλλο. Αυτά δεν μας ενδιαφέρει. Κοιτάμε να προβάλλουμε αυτή τη στιγμή αυτή την παράσταση που παίζει. Εντάξει. Παίζει ο Βασίλης Τσικάρας. Επειδή παίζει και είναι. Ο Τσικάρας κάθε εκπομπή θα ακούγεται. Όχι, θέλω να σου πω. Είναι πνευματικός μπαμπάς εδώ πέρα ο Τσικάρας. Ωραία. Όποιον και να έχουμε καλεσμένο, πάντα στο όνομα του αναφέρεται. Ναι, όχι, θέλω να σου Είναι πω. καλό παιδί μου. Ξέρεις γιατί, επειδή δεν έχει πρόβλημα ο Βασίλης, κατάλαβες. Γιατί οι υπόλοιποι. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, λες, παίζει το τάδε έργο. Ωραία. Και εγώ παίζω το άλλο. Δηλαδή, τι όφελος εγώ να μην κοινοποιήσω ή να μην κάνω like, να μην φανεί ή να φοβηθώ. Α, κοίταξε, έκανε like στην παράσταση του τάδε. Δεν το καταλαβαίνω. Δύο λέξεις. Πολιτισμός, υγεία. Ακριβώς. Και εδώ καταλήγουμε και λέμε ότι ο καθένας έχει τον πολιτισμό του. Μπορεί να υπάρχει πολιτισμό σαν γενική έννοια, αλλά ο καθένας έχει τον δικό του πολιτισμό. Τώρα, ο καθένας μπορεί να επιλέξει τι πολιτισμό θέλει να έχει και τι πολιτισμό στηρίζει.
Παραπάνω εδώ και δεν νομίζω να χρειάζεται. Νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη έχει ό,τι επιθυμεί να δει ο καθένας μπορεί να το δει στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Από εκεί και ύστερα παίζει ρόλο πραγματικά τι θέλει να δει το κοινό. Εντάξει, Στηρίζει σίγουρα... η Θεσσαλονίκη πλέον τις τοπικές ομάδες. Όχι, νομίζω πως δεν τις στηρίζει. Η πραγματικότητα είναι πως δεν τις στηρίζει. Ίσα-ίσα διακαώς περιμένουν πότε θα έρθουν οι αθηναϊκές παραστάσεις με τα μεγάλα τα ονόματα. Οπότε γεμίζουν τότε τα θέατρα. Και επειδή οι άνθρωποι δεν βλέπουν πολύ θέατρο, τα προστοζήν τα βγάζουμε δύσκολα πλέον. Οπότε και αυτοί αποφασίζουν πού θα δώσουν τον οβολό τους, σε ποια παράσταση τη δώσουν. Όμως δεν πειράζει. Υπάρχουν έστω και κάποιοι, δηλαδή εμείς έχει τύχει να παίξουμε και για 15 και για 20 άτομα. Θα μου πεις πόσα άτομα παίρνει το θέατρο. Λίγα παίρνει, αλλά θέλω να πω. Ούτε θεωρώ ότι είμαστε Δον Κιχώτες. Νομίζω ότι σαν και εμάς υπάρχουν και άλλοι μέσα στην πόλη, οι οποίοι και αυτοί παλεύουν και κάνουν προπαντός αυτό που αγαπούν. Σίγουρα δεν ζούμε από αυτό. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Μάλιστα. Θα ρωτήσεις κάτι? Τι να ρωτήσω, να πούμε τους συντελεστές της παράστασης. Να πω καταρχάς ότι είναι ένα κείμενο το οποίο όποιος το πήρε στα χέρια του, πρώτα το πήρε ο Δημήτρης, μετά το πήρα εγώ, το υπόλοιπο μισό. Μετά το πήρε η Ιωάννα Ιτάλβη που είναι σκηνοθέτρια και μετά ο Δημήτρης ο Κωνσταντόπουλος που είναι ο μουσικός. Όλοι αυτοί για να βγάλουμε το απάβγασμα τέλος πάντων, όλοι συγκινηθήκαμε τόσο πολύ και μας άγγιξε τόσο πολύ, γιατί ο Κώστας ο Λεϊμονής δεν ξέρω πώς τα καταφέρνει και πραγματικά λέει πράγματα, ενώ είναι τόσο νέος σε ηλικία, λέει πράγματα για τις ζωές μας που μας αφήνουν νεούς. Εξαιρετικός. Είναι λοιπόν ο Κώστας ο Λεϊμονής, ο οποίος δεν είναι το πρώτο του θεατρικό βέβαια, και ο ιατροδικαστής δικός του είναι και το εκτός ύλης δικό του είναι και πολλά άλλα βιβλία εκτός από θεατρικά έχει γράψει. Υπερταλαντούχος, ευαίσθητος. Νομίζω ότι αυτά που γράφει αγγίζουν τον πυρήνα της καρδιάς μας, αν μπορώ να το πω έτσι. Είναι η Ιωάννα Τάλμπη, η οποία είναι ένα πλάσμα τόσο ταλαντούχο, ευρηματική σκηνοθέτρια, καλά και κούκλα. Αλλά τέλος πάντων, ναι. Ο Δημήτρης ο Σημεωνίδης, ο οποίος είναι βοηθός σκηνοθέτη, αλλά μόνο βοηθός σκηνοθέτη δεν είναι, απλά και μόνο. Έχει κάνει επιμέλεια σε βίντεο, έχει κάνει και φωτογραφίες, δηλαδή βοηθάει και αυτός πάρα πολύ σε όλα. Έχουμε τον Γιάννη τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος είναι ο γιος μας, ο οποίος είναι ο βιντεογράφος, έχει κάνει τα τρέιλερ και αυτά. Τι να πω για το παιδάκι μου, περήφανη μαμά και μπαμπάς. Από εκεί και ύστερα η Άννα η Παρούση, την ευχαριστούμε πάρα πολύ γιατί έχει κάνει ένα πέρασμα στα βίντεο, φιλική συμμετοχή εξαιρετική. Και μετά πάμε στα κοστούμια, τα οποία τα έχει επιμεληθεί η Σωτηρία η Πορφυράκη. Πάμε στη βοηθό παραγωγής, γιατί αφού είμαι παραγωγή, ποιος θα με βοηθούσε? Μια τόσο μεγάλη παραγωγή, η κόρη μου. Η Μάγια Κωνσταντινίδου. Η κόρη δεν είναι κάπου μέσα. Βεβαίως, η Μάγια Κωνσταντινίδου, γιατί ακριβώς επειδή δεν ζούμε από αυτό, κοιτάμε να τα κάνουμε τα πράγματα όλα λίγο οικογενειακά. Και πλέον και γίνονται και τόσο ωραία, γιατί γίνονται με αγάπη. Και ισχύει και η οικογένεια, θεωρούμε και τον Κώστα τον Λεϊμονή και την Ιωάννα την Τάλμπη και τον Δημήτρη τον Σημεωνίδη και τον Κωνσταντόπουλο, όλους τους θεωρούμε οικογένεια. Δηλαδή κανείς δεν κάνει μόνο ένα πράγμα. Κανείς. Έχει τύχει ακόμη και σε παράσταση η Ιωάννα Τάλμπη και ο Δημήτρης ο Σημεωνίδης να είναι κασκαντέρε πάνω στο ηλεκτρολογείο. Ξέρουν αυτοί τι λέω. Και εμείς που παίζουμε ξέρουμε τι μπορεί να έχει συμβεί εκεί πάνω. Όταν σε μια ομάδα βλέπεις ότι δεν υπάρχουν φίρμες και δεν υπάρχουν στρατηγοί και βλέπεις ότι ο άλλος ξέρει τη δύναμη του αλλού, ότι μπορεί να κάνει κάποια πράγματα και υπερβάλλει, δεν μπορείς να μην μπει στη μέση και να βοηθήσεις. Κατάλαβες? Και σε αυτή την ομάδα υπάρχει το πράγμα. Δηλαδή θα κατέβει ο Δημήτρης Σημεωνίδης από πάνω, θα σιάξει, θα κάνει. Δηλαδή, τι να πω. Εμείς να πούμε σπάστε πόδια. Ναι. Έτσι, καλά το λέω. Ναι, καλά το λες. Για να πούμε το άλλο. Θα πούμε αυτό. Δεν το λέω. Σαν Άγγλοι που είμαστε θα πούμε αυτό. Ακριβώς. Και θα το πούμε και στα ελληνικά γιατί μπορούμε. Και εννοείται ότι θα έρθει με το επόμενο Σάββατο, αλλά εσείς να πάτε από αυτό το πουσού να δείτε το. Όχι, εσείς καλεσμένοι, οι θεατές. Οι θεατές. Ναι.
Θέατρο Σουρεάλ. Θέλω να μου πείτε ξανά που είναι. Χριστοπούλου 12. Είναι Χριστοπούλου 12, είναι στο κέντρο της πόλης, ανάμεσα Ιασονίδου και Φιλίππου. Να πω λίγο το τηλέφωνο κρατήσεων, γιατί επειδή είναι μικρός ο χώρος, πρέπει υποχρεωτικά να κάνουν κρατήσεις οι άνθρωποι. Είναι το 6973-560-432, εκτός αν θέλουν να κλείσουν ηλεκτρονικά στη Ticket Services. Μια νύχτα με το σκύλο μου θα το βρούνε. Παρασκευή και Σάββατο. Παρασκευή, Κάθε Παρασκευή και Σάββατο. Ώρα. 9. η ώρα. 9. Και Και θέλω να περνάει πω... νομίζω 75 λεπτά η παράσταση. Ναι, τόσο. Χωρίς τόσο, διάλειμμα. τόσο. Okay. Το εισιτήριό μας είναι 12 ευρώ, αλλά για σπουδαστές το έχουμε στα 8, όπως επίσης και για ομάδες οι οποίες συγκεντρώνονται κτλ. Συλλόγους και τέτοια δηλαδή. Ναι. Παρεάκι και... Πάλι υπάρχει μια άλλη ρύθμιση εκεί πέρα. Πάση περιπτώσει, ό,τι θέλουν μπορούν να πάρουν τηλέφωνο και να τους κατατοπίσω σε όλα. Ξαναπες το τηλέφωνο όμως. 6973-560-432. Δεν θέλω πονηρά τηλεφωνήματα. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, πραγματικά ευχαριστούμε, Πραγματικά, γιατί ναι. τα έχω δει λιγάκι όλα τώρα με αυτή την παράσταση. Έχω δει διάφορες συμπεριφορές. Δεν θα το αναλύσουμε Όχι τώρα. τώρα, μετά που θα Όχι. φύγουμε. Άλλη όχι, εκπομπή. βέβαια. Άλλη εκπομπή. Άλλη εκπομπή. Μπράβο. Μπορεί και καμία εκπομπή, Ναι. θα τα πούμε μετά. Κάτι διάρκεια. Αν και καλά είναι να λέγονται ευθέως τα πράγματα, γιατί Εμείς αυτό που έχουμε να πούμε ότι η πόρτα του Νιας Μακεδονίας και της έκθεσης εδώ πάντα θα είναι ανοιχτή για σας. Σας ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πολύ. Να είστε παιδιά. καλά. Ευχαριστούμε. Γεια χαρά. Μια χαρά. γεια, φιλιά.